γράμματα όμορφα γράφουν τα κορίτσια. Πριν πλαγιάσουνε, κλείνουν, κλειδώνουν τα κορίτσια. Στον καθρέφτη, κάθε βράδυ, στο κρυφό. Από τα ραδιόφωνα της εποχής έπαιζε μια βελούδινη δροσερή φωνή που ήθελε να διώξει τα σύννεφα και να γίνει αγέρι. Η Κέτη Χωματά. Η εκφραστικότερη εκπρόσωπος του νέου κύματος. Η Κέτη Χωματά, η αδερφή της γιαγιάς μου. Η διάσημη τραγουδίστρια για τους πολλούς, η αγαπημένη θεία για εμένα. Αν ξέρει κάποιος ταγκό, κάποιο ζευγάρι, Αν και είναι μπορεί βάλς να... το επόμενο κομμάτι. Όποιος ξέρει ταγκό μπορεί να χορέψει βάλς. Συγγνώμη. Εγώ. Εντάξει, ρε φίλε, σε ρώτησα πριν. Τόσο λυπάμαι τα χρόνια που πήγαν χαμένα πριν να γνώρισε σένα που πρόσμενα καιρό. Summertime in Prague, I was a fool, I could not see that you were meant to be the only one for me. Now I long for... Εμένα οι φίλες μου είναι σύρματα τεντωμένα στις ταράτσες παλιών σπιτιών. Εξάρχεια, Βικτόρια, Κουκάκι, Γκίζι. Πάνω τους έχετε καρφώσει εκατομμύρια σιδερένια μανταλάκια. Τις ενοχές σας.